Καλησπέρα, μ' ακούς? Κολόπεδο, έχε το νου σου, θα σε πιάσω και θα σου αλλάξω τα φώτα. Πες μου, σε ενοχλώ? Με το Χριστό σου κολόπεδο χτυπάς μια στο σπίτι, μια παιδό, να μην σε βρει κολόπεδο αύριο. Μην πεις τίποτα, σε κατάλαβα από τη φωνή. Βρε, δεν έχεις καθόλου φιλότιμο, δεν τρέπεσαι καθόλου. Κολόπουστε. Αχ, του. Γαμώ την Παναγιά της τους έκανε ο κερατάς στο πρόσκυλο. Σε γαμίσω κολόπεδο. Πουτάνας γε. Θα σε γαμίσω. Ο ένας για τον άλλο είμαστε καβλιάρι μου. Βρε, δεν έχεις καθόλου φιλότιμο. Έχεις. Αλλά έχεις υπόψη σου, να έχεις υπόψη σου. Είμαι πιο πουστής από εσένα. Αυτό να το ξέρεις. Αυτό να το γράψεις καλά. Πες μου ότι είσαι άτριχος. Γαμώ την Παναγιά της που σε έκανε ο κερατάς. Να μην σε βρει γαμώ το μουνί της μάνας σου αύριο. Κολόπουστε. Να μην σε βρει. Να μην σε βρει ρε πούστη. Οι 4 ρε πούστη να σε πάνε μέσα από την καρδιά μου. Εντάξει. Πες μου που είσαι τώρα και τι κάνεις. Βρε κοπρόσκυλο, θα σε πιάσω και θα σου αλλάξω τα φώτα. Βρε πούστη να σε πάνε οι 4 αύριο, σε πάνε οι 4. Μ' αρέσει να σε έχω κάτω, να σ' ανοίγω τα κολομέρια να έχεις ξυριστεί, να σου γλύφω την κολότρυπα αγόρι μου και να σου κάνω ένα έρωτα λοτρέλα. Ρε πουσταρά με όλη τη σημασία, δεν έχεις φιλότιμο καθόλου. Ρε πούστη ρε χαμένο κορμί, θα τα πούμε απέναντι, δεν θα αργήσεις. Θα σε πιάσω και θα σου αλλάξω τα φώτα. Πούστη, δεν έχεις καθόλου φιλότιμο. Εσύ χειράτσα σου ρε πούστη. Αχ, αγάπη μου. Άμα δεν σε κρεμάσω από τη γλώσσα, είμαι πιο πούστης από εσένα. Άμα δεν σε κρεμάσω από τη γλώσσα, δεν είμαι τίποτα. Μη μου κλαις, μη μου φτώνει, άμα δεν σε κρεμάσω από τη γλώσσα, είμαι πιο πούστης από εσένα. Αυτό το γράψεις. Αύριο να σε πάνε οι 4. Αυτό σου αξίζει κολόπεδο.